δική σου απόπειρα πίσω. Δεν το πληρώνω. Εντάξει, και θυμηθείτε, κύριε Χατζή, αυτό που μου είπε, επιτρέψτε μου να πω πάλι όλοι, ρε, ότι επειδή είχαμε πρόβλημα ότι θα μεταδοθεί η κρίση στις ευρωπαϊκές τράπεζες. Μα για το ευρώ και για την Ευρώπη έγινε. Ναι, θυσιάσαμε την Ελλάδα. Επομένως, αν η Ελλάδα έλεγε, κοιτάξτε κύριε, δεν μπορώ να πληρώσω, ή καθίστε να το συζητήσουμε, κουρεύτε το χρέος τότε το 2010, τότε πιεσμένοι από το πρόβλημα που έχουν και έχουν ακόμα, κύριε Παπαδάκη, οι ευρωπαϊκές τράπεζες είναι εκτεθειμένες. Λέτε ότι δηλαδή, θα κάνουν την ανάγκη υποχρέωση, λέτε εσείς. Ναι, και πολύ περισσότερο τώρα και οι οικονομίες. Υπάρχει όμως και ο κίνδυνος να μην κάνουν την ανάγκη υποχρέωση και να πούνε. Αυτό όχι. Πάντα υπάρχει, εδώ σου λένε όχι. Τότε ρίξει. Αυτό σημαίνει έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι. Σημαίνει επιστροφή στην δραχμή. Δεν πάνε αυτόματα. Ρωτάω. Δεν πάνε αυτόματα. Απλώς υπενθυμίζω κάτι. Ένα όχι μεγαλοπρεπές είπε η Κύπρος και το πλήρωσε ακριβά. Όχι, όχι. Αυτό να μην το ξεχνούμε. Είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Όχι, όχι. Είναι ένα θέμα αυτό, κύριε Πουδί. Είναι θέμα, αλλά κοιτάξτε τώρα τι έγινε. Κοιτάξτε τώρα τι έγινε. Όταν συμφωνώ στις διαπραγματεύσεις. Όχι, ακούστε τώρα. Γιατί δεν λέω ότι είναι μόνο δικές μου απόψεις. Όταν. Εν πάση διαπραγματεύσεις συμφωνείτε όλοι. Κοιτάξτε, όχι. Κοιτάξτε. Όταν το δέχτηκε. Το πώς θα γίνουν αυτές οι διαπραγματεύσεις. Το δέχτηκε η Κύπρος. Η μεθοδολογία είναι η διαφορά. Ακούστε, όπως το δέχτηκε η Κύπρος, κάτω από τον εκβιασμό αυτό ότι το όχι δεν μετράει, θα γίνει τέτοιο, άνοιξε λογαριασμός και με το Λουξεμβούργο, το θυμόστε και τα λοιπά, και εκεί υπήρξαν αντιδράσεις από τον κύριο Γιούνκερ και από άλλους. Επομένως, δεν είναι ένα θέμα που το βάλεις εσύ και οι άλλοι αδιαφορούν. Θέλω να πάω και στον κύριο Καπερνάρο. Όμως, σε κάθε περίπτωση πρέπει να γίνει αυτό, διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει. Με τον ανάλογο χρόνο. Όμως, προσέξτε, για να γίνουν όλα αυτά, υπάρχουν τομείς όπως φορολογία, ασφαλιστικό. Μισθοί και συντάξεις, αυτό. Απολύσεις. Που είναι λαβωμένες, απολύσεις. Δηλαδή, ένα κόμμα όταν έχει ένα πρόγραμμα και λέει πηγαίνω προς τα εκεί, θα πρέπει. Έχει προτάσεις. Να έχει προτάσεις και για αυτούς τους τομείς. Γιατί άμα πει. Εφαρμόσουμε. Θα σας ξαναπάρω όλους πίσω. Και όχι μόνο θα ξανανεβάσω τους μισθούς. Θα ξανανεβάσω τις συντάξεις. Με ψηφιακή.